Αυτό τι είναι? Μπανάνα. Για να βάζω τα πράγματά μου μέσα. Όλοι οι φίλοι μου έχουν μπανάνα. Αλλά εγώ δεν βρήκα από αυτή με τις τίκες και έβαλα μια κανονική. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι πρέπει κάθε 2 ώρες να πηγαίνω, ανοίγω το ψυγείο, τη βάζω μέσα. Για να μην χαλάσει. Μπανανίτσα. Και τι θα κάνω εγώ μετά χωρίς μπανανίτσα? Τι θα βάλω, γερμάω? Έχει χνούδια, τριχιάζω. Προχθές είχα βάλει ένα σταφύλι, δεν μπορούσα να περπατήσω. Πήγαινα Ήτανε μεγάλο το τσαμπί και δεν με βόλευε. Ήτανε πολύ μεγάλο το τσαμπί. Τσάμπα το πήρα. Πώς με είδες? Ήμουνα καλός? Ήσουν αρκούντος καλός. Τι ήμουνα? Αρκούντος καλός. Αρκούντος. Αρκούντος. Όταν λες αρκούντος, πολικός αρκούντος. Έλα τώρα, άστα αυτά και πες μου, το έκανα καλά? Ναι, αγόρι μου, το έκανες καλά. Give me 5, take 3. Ωραίο αυτό. Σήμερα το μάθαμε στα αγγλικά. Αμέσως το πιάσα. I'm sorry, mother. I'm sorry, sister. I'm sorry κάτι, αλλά δεν θυμάμαι τι. I'm sorry, grandfather. I'm sorry, grand Cherokee. Αυτό είναι η συνυφάδα. Πώς είναι? Πώς? Father, όλοι αγγλομαθείς εδώ είναι group. Από το Λονδίνο έχουν έρθει μόλις τώρα. Father, με προφορά. I'm sorry, father. I'm so sorry. Because I am sorry. Don't worry. Be happy. Happy, no syrupy, happy. Λοιπόν, Okay, I tell you. θα πας στο Πρίτανη με το τσαμπουκά που είπαμε. Ναι. Yes, father. Και θα επικαλεστείς πρόβλημα υγείας. Κατάλαβες? Τι χαζός είμαι. Θα πω ότι έχω ασιατική γρίπη. Ασιατική γρίπη, τόσο μικρός. Θα πω ότι είναι μικρασιατική γρίπη. Εμένα μ' άρεσε. Το βρήκα φιέστατο και μπράβο μου που το είπα. Ωραία, μπράβο μου. Λοιπόν, θα κάνουμε πρόβα. Επί τούτου. Επί τούτου. Μόλις. Μόλις. Μόνιμα ή θα έρθει και ο Αρκούντος. Πολύ τριζιέ, θέλει άτομα. Να πεις αυτούς που έρχονται εδώ να αναδώνουν και λίγο την πόρτα, όχι μόνο εσένα. Εμένα μ' άρεσε. Το βρήκα φιέστατο και μπράβο μου που το είπα. Ωραία, μπράβο μου. Θα σου εξηγήσω αμέσως. Λοιπόν, τώρα θα κάνεις εσύ τον Πρίτανη. Εγώ ναι. Τι όχι? Έλα, αγόρι μου, έλα, δεν είναι δύσκολο. Φοβούμαι. Έλα, βρε, που φοβούσε ολόκληρος άντρας. Είναι μεγάλη ευθύνη. Έλα. Εγώ θα κάνω το χάρι. Θα σου δείξω ότι θα πεις να τελειώνουμε, κατάλαβες? Εσύ θα κάνεις το χάρι? Ναι. Θα τα καταφέρεις γιατί δεν είναι και εύκολο. Αγοράκι μου, μην κρίνεις εξιδίων τα αλότρια. Αυτό δεν έπρεπε να το πεις. Ποιο? Αυτό με τα αλέτρια. Αλλά ας όψετε που είμαι πρίτανης και δεν μπορώ να πέσω στο επίπεδό σου. Ας όψετε. Όχι τώρα, έχω δουλειά. Τι λες ρε ηλίθιε? Για πρόσθεσε πως μιλάς στον Πρίτανη, εντάξει. Ποιο Πρίτανη μωρέ? Ρε αφού σου λέω εγώ.
Σαν τρεπόμαστε λόγω, στο διάλα από εδώ! Αχάιρευτε! Βγάζεις και γλώσσα. Ρε μπεσκέ, μασκαρά, νεολαία σου λέει, μετά κατάλαβες. Φάγαμε τα νιάτα μας στον πόλεμο και αυτό είναι το ευχαριστώ.